Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο βιντεάκι με Mobile Legends. Ναι, θα παίξω ένα μικρό σε σχέση παιχνίδι. Είναι σαν το League of Legends, απλά είναι Mobile Legends. Για παράδειγμα, με το κινητό. Ναι, πρέπει να κάνουμε update. Δεν θα κάνει πολύ ώρα από ό,τι βλέπω. Θέλω να σας συζητήσω κάτι άλλο. Από ό,τι βλέπω, δεν έχουμε πολλούς συνδρομητές. Και πολλοί από άλλους φίλους που θέλετε θα πρέπει να με βρουν λίγο δύσκολα. Θα πατήσουν Mortal Kombat X Pro και θα πατήσουν σε όλες τις καρτέλες. Θα δουν αυτό εδώ το logo. Άμα δεν το βρούνε, μόνο θα πρέπει να φτάσουμε σε τους subscribers. Ωραία, περιμένουμε εδώ. Φορτώνει skills, θα φορτώνει όλα αυτά, φορτώνει τους παίκτες που δημιούργησαν αυτόν εδώ. Και ναι, εγώ πάντα παίζω με έναν παίκτη που αυτόν εδώ, απλά δεν είναι αυτό το skin, είναι διαφορετικός. Τα skin θέλουν διαμάντια και είναι δύσκολο να τα αποκτήσεις. Εγώ τώρα μαζεύω κάτι άλλες καρτελίτσες κίτρινες με μη, που είναι αυτό εδώ το μη, αυτό το mobile, για να παίξω. Ωραία, λάση. Το κάνω update, καλό update από ό,τι βλέπω. Πάρα πολύ ωραίο update. Ωραία. Μου λένε ότι μπορώ να πάρω αυτά εδώ τα αστράκια. New skin, ωραία. Πήρα ένα καινούριο skin. Τέλεια. Εδώ έχουμε. Μάλλον θα παίξουμε το Junzai, πώς το λένε αυτό, ναι. Εδώ πέρα. Νομίζω το έχω αποκτήσει αυτό. Όχι, δεν το. Lucky box. Πάμε ένα lucky box. Οκ. Check. Ωραία. Περάσαμε εδώ, πάμε live streams. Μπορεί να κάνω κανένα live stream, θα τα κοιτάξω. Ναι. Από ό,τι βλέπω μπορώ να κάνω live stream στο YouTube. Ωραία. Μια χαρά. Ας πάρουμε αυτά εδώ επειδή θα μας χρειαστούν. Από ό,τι να δείτε με 6 level, πολύ παραπέρα. Άμα βλέπετε αυτά τα μη, πατάτε στα like και spins. Εγώ τώρα θα κάνω ένα spin έτσι για την τύχη. Θέλει 20 διαμάντια, αλλά δεν τα έχω. Εδώ πέρα πάμε για παράδειγμα στα skins. Και κοιτάξτε, θέλουν διαμάντια. Τα διαμάντια είναι πολύ δύσκολο να τα πάρετε. Εγώ άμα κοιτάζω πιο πολύ να βρω με τα μη. Πάμε στους heroes. Οι heroes έχουν και διαμάντια και τέτοια σπαθάκια. Άμα δείτε υπάρχουν και heroes με μη να το αγοράσουμε. Όμως δεν έχω αρκετά μη. Εγώ ήθελα να μαζέψω 599 να πάρω το πάντα. Μπορώ να πάρω και αυτό εδώ το παίκτη, αλλά δεν αξίζει. Ωραία, πάμε ένα κλάσικο. Start. Μάλλον θα πάμε το Zhao που έτσι, δεν ξέρω ακριβώς πώς το λένε στο League of Legends, το λένε Zhao. Εδώ πρώτα δεν ξέρω. Είμαι ο μόνος Έλληνας, αν θέλετε μπορείτε να το κατεβάσετε, είναι free. Εδώ είναι ο Zhao. Αυτό το πήραμε σήμερα. Το skin, ωραία, θα παίξουμε με αυτό. Αυτό είναι η κανονική του, αλλά εμείς θα παίξουμε έτσι. Gold. Ωραία, εδώ πέρα βλέπετε, αυτό είναι το παίχτη που θέλω να πάρω, είναι η Μαϊμού πάνω από μένα, εγώ είμαι ο Dragon 1. Η Μαϊμού είναι πάνω από μένα, team. Ωραία, περιμένουμε να ξεκινήσει, σε 10 δευτερόλεπτα έχει ξεκινήσει. 6, 5, 4, 3, 2, 1, πήγαμε για το game.
Δεν είμαι και πολύ καλός. Τον θυμάστε αυτόν εδώ? Αυτόν εδώ θα παίρναμε με τα μη, αλλά δεν διάλεξα να τον πάρω λόγω ότι μπορώ να μαζέψω παραπάνω μη και να πάρω καλύτερο παίκτη. Εγώ πιο πολύ θα ήθελα τη μαϊμού με τη φωτιά, τον ροζ. Είναι δύο ροζ στην ομάδα μου. Εμείς είμαστε μπλε πάνω. Οι δύο ροζ. Ο δεξιά ροζ θέλω να πάρω αυτόν, τη μαϊμού. Το έχω δει στο YouTube. Πρέπει να ελέγξω το κανάλι μου. Και ήταν ωραίος. Ωραία. Αυτό μπορεί να κρατήσει και κάνει 20 λεπτό το μάτσο. Ωραία. Θα πάρουμε το πρώτο σπαθί και θα πάμε bot. Εγώ παίζω πιο πολύ bot. Δεν έχω να παίξω καιρό. Θα παίζω με έναν άλλον παίκτη. Αλλά εντάξει. Πάμε. Από ό,τι βλέπετε δεν έχει μεγάλο χώρο να βαρέσεις. Αυτόν εδώ έχουμε μόνο να βαρέσουμε. Κάνουμε αυτό. Ωραία, και έχει μείνει μόνο στα βοήθητος. Και ποιος τον πάρει τώρα? Ωραία, πρέπει να βαρέσουμε αυτό εδώ. Ωραία, το νικήσαμε. Το πήραμε στο kill. Τώρα παίζουμε με τον άλλο ένα παίκτη. Τους κάνουμε λίγο damage. Ωραία, και βουάλα. Και δεύτερο kill νομίζω και εμάς. Πόσα kill έχουμε κάνει? Ναι, είναι δεύτερο kill για μας. Ωραία. Αυτός ο παίκτης δεν πάει καλά. Δεν μπορείτε να μπει μέσα έτσι στο tower. Έξυπνε. Πρέπει να καλυφθούμε. Για κάποια στιγμή νομίζω ότι μπορούσα να το κάνεις αυτό και ήμουν κάπως what? Ωραία. Εγώ τον ονομάζω Beetle, αυτό ναι. Δηλαδή είναι άχρηστο γι' αυτό. Ο Beetle είναι από το Injustice 2. Είναι ωραίο το Injustice 2. Ωραία, το σκότωσα. Πάμε τώρα για τον επόμενο. Μάλλον και αυτός θα καταλήξει στην ίδια μοίρα με τον φίλο του. Ένα assist ήταν αυτό. Δεν πειράζει. Τώρα θα πάρουμε αυτό το πρώτο σπαθί που μας δίνει πάση κατά πιο δυνατό για να βαράμε. Η πρώτη ήταν καλή λόγω τον μεταφέρει προς τα πίσω και θα μπορούμε κάπως λίγο να σωθούμε. Το regen θα φτιάξει λίγο και αρχίζουμε να βαράμε tower. Το tower έχει αρκετά μεγάλη ζωή γι' αυτό, λόγω ότι είναι tower, δεν μπορεί να έχει τόση λίγη ζωή, γι' αυτό τρεχά το ποδαράκι μου τώρα. Θα κάνεις ένα regen και ναι, αυτά. Πάμε ένα recall και κόβω λίγο εδώ το βίντεο για να